Πόσο ζυγίζει μία λέξη που δεν υπόθηκε? Υπάρχουν στιγμές που η ζωή μας αλλάζει μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Όχι από αυτά που έγιναν, αλλά από αυτά που δεν προλάβαμε να πούμε. Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας μια αληθινή μαρτυρία που έφτασε στο κανάλι μας. Μια ιστορία για ένα αντίο που έμεινε μετέωρο και μια καρδιά που έμαθε να ζει με τη σιωπή. Καθίστε αναπαυτικά, αυτή η ιστορία μας αφορά όλους. Δεν θυμάμαι ποια ήταν η τελευταία λέξη που της είπα και αυτό είναι που με σκοτώνει περισσότερο. Θυμάμαι μόνο τον τόνο της φωνής μου, κοφτό, απότομο, σαν να μιλούσα σε κάποιο ξένο και αυτό είναι που με στοιχιώνει. Πόσο ζυγίζει μια λέξη που δεν υπόθηκε, πόσο κοστίζει μια κλήση που δεν απάντησες. Υπάρχουν στιγμές που η ζωή αλλάζει μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Όχι από αυτά που έγιναν, αλλά από αυτά που δεν προλάβαμε να κάνουμε. Το σπίτι είναι ήσυχο τώρα, απελπιστικά ήσυχο. Πιο ήσυχο από όσο θα έπρεπε να είναι ένα σπίτι που κάποτε είχε φωνές, μυρωδιά καφέ, πόρτες που άνοιγαν και έκλειναν βιαστικά. Κάθομαι στην καρέκλα της κουζίνας. Την ίδια καρέκλα που καθόταν εκείνη κάθε πρωί και κοιτάζω το φλιτζάνι της, άδειο, όπως και εγώ. Και όλοι λένε το ίδιο πράγμα. Έγινε τόσο ξαφνικά, ο καλύτερος θάνατος. Δεν πρόλαβε να καταλάβει, τουλάχιστον δεν ταλαιπωρήθηκε. Λόγια, λόγια, λόγια. Μα κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει ότι εγώ δεν την αποχαιρέτησα. Ήταν ένα απλό πρωινό, από αυτά που νομίζεις ότι θα επαναληφθούν άλλες 1000 φορές. Εκείνη είχε σηκωθεί νωρίς, όπως πάντα. Είχε φτιάξει καφέ, είχε ανοίξει το παράθυρο. «Άργησες», μου είπε. «Φυσικά, αφού ξενύχτησες πάλι χθες». «Μαζέψου, Μαριά, ο κόσμος εκεί έξω έχει γίνει επικίνδυνος». Δεν γύρισα καν να την κοιτάξω. Έψαχνα τα κλειδιά μου. «Έχω δουλειά, μαμά, θα αργήσω». «Τουλάχιστον φάει κάτι, παιδί μου». Αναστέναξα. «Δεν πεινάω, στο είπα, αμάν πια», είπα θυμωμένη. «Δεν χρειάζεται να μου λες τι να κάνω συνέχεια». «Εγώ απλά νοιάζομαι», μου είπε απολογητικά. «Ναι, αλλά με πνίγεις». Θυμάμαι το βλέμμα της. Δεν ήταν θυμωμένο, ήταν πληγωμένο. Αλλά εγώ δεν το είδα ή μάλλον δεν ήθελα να το δω. «Δεν είμαι παιδί πια», συνέχισα. «Πάψε να με νταντεύεις. Δεν το καταλαβαίνεις ότι με κουράζεις». Αυτή ήταν η στιγμή που έπρεπε να σταματήσω. Αλλά δεν το έκανα. Πήρα τα κλειδιά μου και φώναξα. «Φεύγω». «Μη φεύγεις έτσι». Δεν την κοίταξα. «Όπως θέλω εγώ θα φύγω». Άνοιξα την πόρτα. Εκείνη σώπασε παράξενα. Συνήθως συνέχισε να μου μιλά μέχρι που έκλεινα την πόρτα. Εκείνη τη σιωπή τη θυμάμαι. Ήταν βαριά, αλλά εγώ δεν της έδωσα σημασία. «Μαρία», είπε χαμηλά. Άνοιξα την πόρτα και τότε θυμάμαι πως για ένα δευτερόλεπτο ένιωσα ότι θέλει να πει κάτι ακόμα. Σαν να πήρε ανάσα, σαν να ετοιμάστηκε για κάτι. Αλλά εγώ δεν γύρισα. «Θα τα πούμε το βράδυ», φώναξα καθώς έκλεινα την πόρτα με θόρυβο. Δεν κοίταξα πίσω. Δεν έδωσα εκείνο το τελευταίο φιλί που της έδινα πάντα. Αυτό ήταν το τελευταίο μας. 2 λέξεις. Ούτε σ' αγαπώ, ούτε ένα βλέμμα, ούτε ένα άγγιγμα. Τίποτα. Το τηλέφωνο μου χτύπησε κάποια στιγμή προς το μεσημέρι. Έβλεπα το όνομά της. Δεν το σήκωσα. Ήμουν πολύ απασχολημένη. «Θα την πάρω μετά», σκέφτηκα. Ξαναχτύπησε. Το άφησα να χτυπά. Και μετά ακούστηκε ένα μήνυμα. Δεν το άνοιξα. Ήμουν σε σύσκεψη. Μετά ξαναχτύπησε και ξανά. Όταν τελικά αποφάσισα να το ανοίξω, είδα έναν άγνωστο αριθμό και ένα μήνυμα. «Παρακαλώ, καλέστε μας άμεσα».
Δεν ξέρω πώς βρέθηκα στο νοσοκομείο, δεν θυμάμαι τη διαδρομή. Θυμάμαι μόνο ένα γιατρό να μου μιλάει και τα λόγια του να περνάνε από δίπλα μου χωρίς να τα καταλαβαίνω. Ήταν πολύ γρήγορο, δεν υπήρχε χρόνος, λυπάμαι. Και κάπου εκεί ο κόσμος σταμάτησε. Τώρα είμαι εδώ, στο σπίτι, στο ίδιο σπίτι που άφησα το πρωί, αλλά δεν είναι το ίδιο, γιατί εκείνη δεν είναι πια εδώ. Σηκώνομαι και περπατάω αργά στο σαλόνι, όλα είναι στη θέση τους, σαν να περιμένουν να γυρίσει, σαν να είναι ακόμα εδώ. Ανοίγω το σιρτάρι, δεν ξέρω γιατί. Ίσως γιατί θέλω να βρω κάτι δικό της, κάτι να κρατηθώ. Και τότε το βλέπω, το κινητό της. Δεν το είχαν πάρει μαζί της, είναι εκεί, σιωπηλό. Το πιάνω και τα χέρια μου τρέμουν, η οθόνη ανάβει και τότε το βλέπω. Μια κλήση προς εμένα, ώρα 12 και 17. Και από κάτω από αυτό ένα φωνητικό μήνυμα. Η καρδιά μου χτυπάει δυνατά. Δεν θέλω να το ακούσω και ταυτόχρονα είναι το μόνο που θέλω. Το πατάω. Στην αρχή σιωπή και μετά η φωνή της, αδύναμη, λίγο λαχανιασμένη. Κορίτσι μου, σταματάω να αναπνέω. Δεν θέλω να σε τρομάξω, απλά... Παύση. Ένας ήχος ακούγεται σαν να κάθεται. Να, ζαλίστηκα λίγο, αλλά είμαι καλά. Μικρό γέλιο, το γέλιο της. Το ίδιο γέλιο που είχα βαρεθεί να ακούω κάθε μέρα. Και τώρα θα έδινα τα πάντα για να το ξανακούσω. Απλά ήθελα να σου πω... Σιωπή, μεγάλη. Σαν να ψάχνει τις λέξεις, σαν να ξέρει ότι πρέπει να βιαστεί. Αν δεν προλάβω να σου το πω, η φωνή της σπάει και τότε το μήνυμα σταματάει. Τίποτα, μόνο σιωπή. Όχι, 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 ψιθυρίζω. Πατάω ξανά και ξανά, αλλά δεν υπάρχει συνέχεια, δεν υπάρχει τέλος, δεν υπάρχει αυτό που ήθελε να μου πει. Πέφτω στο πάτωμα, κρατάω το κινητό στο στήθος μου και κλαίω. Όχι δυνατά, σιωπηλά, όπως εκείνη. Γιατί τώρα καταλαβαίνω, δεν είναι ότι δεν με αποχαιρέτησε, είναι ότι εγώ δεν την άφησα. Σίγουρα εκείνο το πρωί είχε κάτι να μου πει, το ένιωσα. Αλλά εγώ έφυγα, γιατί βιαζόμουν, γιατί ήμουν θυμωμένη, γιατί νόμιζα ότι είχα χρόνο μαζί της. Πάντα νομίζουμε ότι έχουμε χρόνο. Κοιτάζω την πόρτα, την ίδια πόρτα που έκλεισα πίσω μου. Αν μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, δεν θα έλεγα τίποτα σπουδαίο, δεν θα άλλαζα τη ζωή μου, δεν θα έκανα κάτι ηρωικό. Αν μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, απλά θα σήκωνα το τηλέφωνο. Γιατί μερικές φορές μια κλήση είναι ολόκληρη ζωή. Και όταν δεν την απαντήσεις, μένεις για πάντα με το αν. Αν μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, θα την κοιτούσα τρυφερά και θα της έλεγα «Σ' αγαπώ μαμά, σε ευχαριστώ». Γιατί τελικά δεν είναι οι λέξεις που λέγονται εκείνες που μας τυχιώνουν. Είναι εκείνες που δεν προλάβαμε να πούμε ποτέ. Τελικά η ζωή δεν μας χρωστάει χρόνο. Μας δίνει μόνο το τώρα. Η Μαρία το μάθε με το σκληρό τρόπο. Ότι κάθε φορά που αποχαιρετάμε κάποιον πρέπει να το κάνουμε σαν να είναι η τελευταία φορά. Όχι με φόβο, αλλά με αγάπη. Αυτή ήταν η ιστορία της Μαρίας. Και εγώ θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Υπάρχει κάποιο αντίο που δεν είπατε ποτέ? Ή κάποια λέξη που κρατάτε μέσα σας? Γράψτε τη στα σχόλια. Ας αφήσουμε αυτό το βίντεο να γίνει ο τόπος που θα πούμε όσα δεν προλάβαμε. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα εδώ, στη ζεστή μας γωνιά.